Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δευτέρα σήμερα 4 Ιουλίου. Είμαι ο Γιάννης Θωμαδάκης, παρακολουθείτε Δημοτική Τηλεόραση Ορεστιάδας, στην εκπομπή 7 ημέρες. Στο στούντιο με μεγάλη μας χαρά σήμερα φιλοξενούμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο, τον Κώστα τον Πιτιακούδη, Αθηνών προερχόμενος Κώστα. Καλώς ήρθες στην πατρίδα σου. Καλησπέρα Γιάννη, σε εσένα και στους τηλεθεατές της Δημοτικής Τηλεόρασης. Χαίρομαι που είμαι εδώ, χαίρομαι που είμαι καταρχήν στον τόπο που γεννήθηκα και μεγάλωσα και όποτε έρχομαι έτσι αναβαπτίζουμε με διάφορους τρόπους. Είσαι τα τελευταία χρόνια, αρκετά χρόνια στην Αθήνα. Ξεκίνησε όμως δημοσιογραφικά εδώ, από τον Εύρο. Πήγες στην πρωτεύουσα. Έχεις περάσει από πολλά δημοσιογραφικά στέκια, πολλά δημοσιογραφικά μαγαζιά, όπως συνηθίζεται να λέγεται στη γλώσσα μας. Έχεις διατελέσει και συνδικαλιστής δημοσιογράφος όμως. Ήσουν και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΟΕΣΥ, της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Συντακτών, του πάνω-πάνω συνδικαλιστικού μας οργάνου. Ένας συνδικαλισμός που στο χώρο μας, Κώστα, περνάει πάρα πολύ δύσκολες μέρες, όπως και στους υπόλοιπους τομείς, βέβαια. Καταρχήν, όπως και εσύ ξέρεις, Γιάννη, το επάγγελμά μας ήταν από τα πρώτα που επλήγει και επλήγει πολύ δυνατά από την οικονομική κρίση, διότι είχε μαζέψει πολύ αέρα, όπως λέμε δημοσιογραφικά, είχε παραφουσκώσει και έσκασε με πάταγο. Κλείνουν μαγαζιά. Και στον τομέα των εργαζομένων και στα μαγαζιά. Δηλαδή, αυτά που συζητάμε αυτές τις μέρες για το Μαρινόπουλο και για όλες αυτές τις εταιρείες που κλείνουν, έχουν κλείσει ήδη πολλά μαγαζιά, έχουν μείνει άνεργοι εκατοντάδες δημοσιογράφοι. Έχουμε και ένα πρόβλημα εμείς με το θέμα του Ταμείου Ενεργείας και όλα αυτά. Πολλοί δημοσιογράφοι σήμερα είναι απλήρωτοι για μήνες, για πολλούς μήνες και σε κορυφαία μαγαζιά που κάποτε έκανες τα πάντα για να δουλέψεις. Στο Μέγκα, για παράδειγμα. Στο Μέγκα ή στο Έθνος, όταν είναι 6 και 7 μήνες απλήρωτοι στον Όμιλο Μπόμπολα. Και προσπαθεί ο καθένας να επιβιώσει με τον τρόπο που μπορεί. Κάποιοι για λόγους εγωισμού παραμένουν στην Αθήνα, δεν ψάχνουν κάτι άλλο. Ελπίζοντας, δεν ξέρω κι εγώ τι, διότι η κατάσταση δεν είναι εύκολο να ξαναστρώσει, να μπει σε έναν ρυθμό, πολύ δύσκολο και όλοι προσπαθούμε να επιβιώσουμε, να βρούμε κάποιους τρόπους άλλους. Και γίνανε και βίαιες προσαρμογές και δεν μιλάω για τους φουσκωμένους λογαριασμούς όσον αφορά στη μισθοδοσία ορισμένων δημοσιογράφων. Δεν είναι δυνατόν να παίρνει κάποιος δημοσιογράφος 5, 6, 7, 8.000 ευρώ να πάει να λέει ένα δελτίο ειδήσεων ή να είναι διευθυντής σε κάποια εφημερίδα και αυτή η εφημερίδα να μπαίνει κάθε μήνα μέσα. Καλά κάνεις και το επισημαίνεις για να πούμε στον κόσμο, γιατί ο κόσμος ίσως έχει την αίσθηση ότι οι δημοσιογράφοι είναι οι 20, 30, 50, 100 προβεβλημένοι σχολιαστές των καναλιών ή διευθυντές των εφημερίδων που τους βλέπει να λένε τις ειδήσεις και παίρνουν όντως πολλά λεφτά. Η συντριπτική πλειοψηφία των δημοσιογράφων που δουλεύουν στα κανάλια, στα ραδιόφωνα, στο διαδίκτυο και στις εφημερίδες παίρνουν έναν μισθό, απλό μισθό. Οι περισσότεροι έχουν πολυμελή οικογένεια να συντηρήσουν και φυσικά δεν έχουν καμιά σχέση ούτε με διαπλοκές που κατηγορούνται όχι αδίκως σε πολλές περιπτώσεις από τον κόσμο οι δημοσιογράφοι, με τα ταμεία τους πλέον στον αέρα και εκεί υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα με αυτό το περίφημο αγγελιώσιμο που ο κόσμος νομίζει ότι το κράτος δίνει στα ταμεία μας αυτά. Το κράτος δεν έχει δώσει ούτε ένα ευρώ σε δημοσιογραφικά ταμεία. Τα πληρώνουμε εμείς οι δημοσιογράφοι της φορές μας που μας παρακρατούν τα αφεντικά, οι ιδιοκτήτες των μέσων. Και υγιή ταμεία μέχρι σήμερα. Τα υγιή ταμεία, ναι. Και το αγγελιώσιμο είναι η συνεισφορά όποιου διαφημίζεται σε ένα μέσο. Ένα ποσοστό πληρώνει 20% για αυτός που διαφημίζεται, η εταιρεία που διαφημίζεται. Το κράτος δεν έχει δώσει ούτε ένα ευρώ. Και μας αρπάζουν ξαφνικά, ας πούμε, το ταμείο, το ΤΣΕΠΕΑΘ που έχουμε για τη σύνταξή μας, που είχε ένα δις ευρώ αποθεματικό, ο στόχος ήταν αυτός. Πριν το PSI. Πριν το PSI. Όχι, μετά το PSI. Πριν το PSI είχε γίνει άλλο κούρεμα πάλι στα ταμεία μας. Και τώρα έρχεται το οριστικό. Χρήματα που τα πληρώνουμε εμείς οι εργαζόμενοι είναι το αγγελιώσιμο, το οποίο αγγελιώσιμο, να πούμε, Κώστα, ότι ήρθε σε αντικατάσταση του λαχείου συντακτών τότε που κλείνουν ένα σπίτι του ελληνικού κράτους. Που δεν το προλάβαμε, δεν είχαμε γεννηθεί καν. Δεκαετία 60, 50. Σε κάποια ελληνική ταινία το είδα. Ένας πόρος. Δεν επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό, δεν επιβαρύνει κανέναν Έλληνα πολίτη, παρά μόνο αυτόν που διαφημίζεται στα μέσα, γιατί κάνει χρήση της προβολής του μέσα από ένα μέσο στο οποίο για να παρακολουθήσει κάποιος το τηλεοπτικό προϊόν εργάζονται από πίσω άνθρωποι. Ακριβώς αυτό.
Και δυστυχώς και εμείς για να κάνουμε την αυτοκριτική μας ως δημοσιογράφοι δεν έχουμε φροντίσει τόσα χρόνια να πούμε στον κόσμο τι ακριβώς είναι το αγγελιώσιμο και τι ακριβώς γίνεται με τα ταμεία μας. Και στο κάτω-κάτω είναι και επιλογή του ανθρώπου. Ή το πληρώνεις ή δεν το πληρώνεις. Και δημιουργούνται μια στρεβλή εικόνα στον κόσμο από τους 10-20 κακούς 30 συναδέρφους οι οποίοι διαμορφώνανε την κοινή γνώμη και κάνανε διάφορα παιχνίδια και μας παίρνει όλους η μπάλα. Πρόσφατα είχαμε και το παράδειγμα με τους εκβιαστές δημοσιογράφους, έτσι όπως αναφέρεται στη δικογραφία. Ήταν ακόμα ένα χτύπημα στον κλάδο. Απλώς το θέμα είναι ότι υπάρχει εργαζόμενος που αυτή τη στιγμή παίρνει, δουλεύοντας σε ένα πολύ μεγάλο τηλεοπτικό κανάλι ή σε κάποια εφημερίδα, παίρνει 500 ευρώ μισθό. Για να μην πω για αυτούς που εργάζονται με 200 ευρώ. Και αν τα παίρνει, Γιάννη. Πάνε οι καλές εποχές δηλαδή που υπήρχαν ικανοποιητικοί μισθοί ακόμα για πολλούς δημοσιογράφους. Τώρα πλέον κοιτάνε να επιβιώσουν. Και οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας δεν ισχύουν. Καλά, αυτό είναι τελειωμένη ιστορία. Δυστυχώς όμως μην νομίζουν. Αλλά απ' την άλλη, επειδή μιλάμε σε ένα κανάλι που είναι σε μια περιοχή σαν την Ορεστιάδα που είναι αγροτική περιοχή, που υπάρχει κόσμος που τα φέρνει πολύ πιο δύσκολα βόλτα, που βλέπει ας πούμε την Παρασκευή όσοι πήγαν, η συντριπτική πλειοψηφία των συμπατριωτών μας εδώ που πήγαν να πάρει τις εντάξεις, είδε τις νέες μειώσεις και θα δει και άλλες με το επικορικό. Τα άκουγα και εγώ στο χωριό μου που πήγα. Ας πούμε, μου πήγα να πιω ένα καφέ το πρωί και μου λέει ο παππούς που έχει το καφενείο, εμένα, αν μου καταργήσουν το ΟΓΑ και μου βάλουν να πληρώνω ΤΕΒΕ, δεν υπάρχει περίπτωση. Με 5 ευρώ τη μέρα που κάνω ίσπραξη από τους παππούδες που έρχονται να πιούν ένα καφέ ή μια πορτοκαλάδα, δεν υπάρχει περίπτωση να κρατήσω το καφενείο ανοιχτό και έχει δίκιο ο άνθρωπος. Να πούμε ότι από το Παλιούρι. Από το Παλιούρι του Δημοτήχου. Από το ένδοξο ηρωικό Παλιούρι του Δημοτήχου, κάποτε είχε φιλοξενήσει το 87 στην κρίση και πολλούς από την Ορεστιάδα που πήγαιναν. Ναι, όταν είχε γίνει η κρίση με την Τουρκία. Και κάποτε... Από τα χωριά τα παρέβρια ερχόταν στα δικά μας χωριά. Από αυτό που δεν ισχύει βέβαια που λένε ότι δεν θα. Εγώ βέβαια, Γιάννη, θυμάμαι έστω και αμυδρά, θυμάμαι και το 1974 τότε. Δηλαδή, δεν θα το ξεχάσω αυτό που μου έλεγε η συγχωρεμένη γιαγιά μου, ότι αν γίνει κάποιο μπαμ, παίρνει τον αδερφό σου και φεύγετε για Βουλγαρία. Αφήστε με εμένα, εγώ τα ψωμιά μου τα έχω φάει, ας πούμε. Και μάλιστα φιλοξενούσαμε 6-7 οικογένειες από το Ασημένιο, από το Πραγκί, στο σπίτι μας, ας πούμε, και τρώγαμε όλοι μαζί και όλα αυτά. Αυτά είναι για κάποιους, Κώστα, που. Τους τα λέω στην Αθήνα, Γιάννη, τους τα λέω, δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν καταλαβαίνω και τα λες και πάλι δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω τι σημαίνει ακρίτας. Αυτοί είναι στην ασφάλεια και θεωρούν δεδομένο το ότι είναι ασφαλείς, το ότι έχουν ρεύμα, το ότι θα βρουν μια δουλειά. Όλα αυτά δεν τα καταλαβαίνουν όταν τους τα λες, δυστυχώς. Και πάντα λένε ότι αυτό που άκουγα και εγώ τόσα χρόνια που έμεινα στην Αθήνα είναι ότι στην επαρχία τα λίγα χρήματα σου φτάνουν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο παραμύθι που έχω ακούσει ποτέ. Και να μιλήσω κι εγώ, γιατί εσύ ζεις, έχεις την οικογένειά σου εδώ, παρότι η καταγωγή σου δεν είναι από εδώ, να μιλήσω κι εγώ και να πω ότι δυστυχώς και κάποιοι, όχι επώνυμοι, δεν συμφωνώ με τον όρο, αναγνωρίσιμοι ευρύτες σε όλους τους τομείς, όταν βρίσκονται σε ένα πάνελ ή σε ένα μέσο ενημέρωσης, δεν επισημαίνουν όλα αυτά, το πόσο σημαντικό είναι αυτοί οι άνθρωποι που μένουν εδώ σε αυτή την περιοχή. Και μιλάω είτε για δημοσιογράφους αναγνωρίσιμους, και όλοι τους ξέρω, μην αναφέρω ονόματα, είτε για καλλιτέχνες ηθοποιούς, είτε για τραγουδιστές, είτε για συγγραφείς και φυσικά πρώτα απ' όλα για πολιτικούς, οι οποίοι δεν επισημαίνουν στην Αθήνα, στα κεντρικά μέσα που πηγαίνουν, τι σημαίνει να είσαι στον ακριτικό Εύρο και να έχεις όλα αυτά τα προβλήματα στο κεφάλι σου. Φαντάσου τώρα να βγαίνει κάποιος επώνυμος, ο οποίος έχει μέσα από τη δουλειά του και τον κόπο του και τον υδρότα του καταφέρει να φτάσει στο επίπεδο που βρίσκεται στον τομέα του, να έλεγε επισκεφτείτε το χειμώνα τον Εύρο. Ναι. Μια κουβέντα να λέγει. Εγώ πιστεύω ότι αρκούσε να αλλάξει και το τουριστικό πνεύμα, το τουριστικό ρεύμα προς την περιοχή, γιατί από Αλεξανδρούπολη και πάνω είναι ανύπαρκτο. Βέβαια, Κώστα, πολλά πράγματα δεν έχουν αλλάξει. Συζητάγαμε προηγουμένως, έλεγες για τον κάθετο άξονα και τα λάβαρα. Ναι, δυστυχώς αυτό έλεγα. Έφυγα το 87 από το χωριό και πήγα στην Αθήνα να ξεκινήσω δημοσιογραφία. Και έλεγα στα παιδιά μου που ερχόμασταν με το αμάξι από την Αλεξανδρούπολη προς το χωριό, αυτή η παράκαψη λαβάρων, αμορίου, ψαθάδων δεν έχει τελειώσει ακόμα. Έγινε του Σουφλίου, μην ζητάς πολλά. Έγινε του Σουφλίου, έγινε και του Δημοτήχου. Έγινε και της Ορεστιάδας με ισόπεδους κόμβους που έχουν μετά από 30 χρόνια δηλαδή είναι δυνατόν 10 χιλιόμετρα. Μα 10 χιλιόμετρα. Δυστυχώς, Κώστα, πολλές φορές κάποιοι έχουν και την τύχη ή τη μοίρα ανάλογα με κάποιες επιλογές που κάνανε. Νομίζω ότι πρέπει να βάλω μια τελεία εδώ, αλλά για την μοίρα των νεφροπαθών που ταλαιπωρούνται εδώ και δεκαετίες, έγινε επί Εβραμόπουλου τα εγγένεια της μονάδας τεχνητού νεφρού στο νοσοκομείο του Δημοτήχου. Νομίζω ότι δεν ευθύνονται οι ίδιοι νεφροπαθείς. Ευθύνονται οι λάθος πολιτικές και οι λάθος επιλογές
Όσον αφορά όμως την ποιότητα που θέλουν να έχουν κάποιοι, υποτίθεται ότι θέλουν να έχουν στη ζωή τους. Να δούμε λίγο το ρεπορτάζ και επανερχόμαστε αμέσως μετά. Τα απογευματινά είναι πρόβλημα. Προσπαθούμε να έχουμε μια σωστή λειτουργία της μονάδας και δεν μπορούμε. Αυτό είναι το παράπονό μας δηλαδή. Τώρα έχουμε το γιατρό τον έναν που κάνει 8 συνεχόμενες εφημερίες. Πόσο να αντέξει ο άνθρωπος. Δεν έχει άλλο κουράγιο. Έχω να φάω μια εβδομάδα να πάω σπίτι μου. Οι αντοχές τελείωσαν, δεν μπορεί. Ήρθε και μια κοπέλα που είναι αγροτική, αυτή είναι ανεδίκευτη. Δεν μπορεί να μας αναλάβει μέσα. Να πάθουμε κάτι συγκεκριμένο. Είναι ανεδίκευτη η κοπέλα. Τώρα μάθει τη δουλειά. Και τι να πούνε οι συνάδελφοι εκεί. Ότι η υπηρεσία, το λέω γενικότερα, δεν λέω η υπηρεσία έκανε προσπάθειες, δηλαδή τι έκανε. Εξασφάλισε το γιατρό ο οποίος διορίζεται στην Αλεξανδρούπολη με το Κερσινό να παραμείνει στο νοσοκομείο της Δημοτήχου. Δεύτερον, τους εξασφάλισε συν έναν γιατρό σε πρωινό ωράριο και τους εξασφάλισε επιπλέον και 10 εφημερίες, 3 από ένα επικουρικό γιατρό και 7 από τους αγροτικούς. Τι άλλο θέλουν πια. Και λένε δεν έκανε τίποτα η διοίκηση. Επίταξη στην ουσία για τον Κώστα από τον διοικητή. Δεν βγαίνει το πρόγραμμα. Πρέπει να έρθει γιατρός. Γιατρός δεν έρχεται. Έχει προκηρυχθεί θέση και δεν έρχεται γιατρός νεφρολόγος να υπηρετήσει στο διδημότικο. Λες και το διδημότικο τι είναι. Ουγκάντα είναι. Η μόνη, όπως ακούμε γιατρούς, συγγνώμη Κώστα για την διακοπή, ακούμε γιατρούς που φεύγουν στην Αυστραλία, στην Αμερική, στην Γερμανία, ακόμα και στην Βουλγαρία και δεν έρχονται στο διδημότικο να υπηρετήσουν. Γιατί. Γιάννη, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά, οι μόνοι που δεν φταίνουν είναι οι ίδιοι οι νεφροπαθείς και οι συγγενείς τους, το οικογενειακό τους περιβάλλον που υποφέρει, ζει με την αγωνία της επιβίωσης. Αν θα είναι ζωντανός αύριο ο άνθρωπος, γιατί πρέπει να κάνει την αιμοκάθαρσή του. Δυστυχώς, όπως και σε όλους τους τομείς στην ελληνική ζωή, έτσι και κάποιοι γιατροί ξεχνούν τον όρκο του Ιπποκράτη και κάνουν επιλογές. Αδιαφορούν, δεν έρχονται να επαντρώσουν τη μονάδα και όχι μόνο γιατροί και νοσηλευτές. Πρέπει να βρεθεί μια λύση. Η επίταξη δεν είναι λύση. Πρέπει να βρεθεί είτε δίνοντας κίνητρα, έξτρα κίνητρα, οικονομικά, δεν ξέρω τι άλλο. Να υπολογίζεται η υπηρεσία τους διπλή, δεν ξέρω εγώ πώς θα βρεθεί. Με στρατιωτικούς γιατρούς οι οποίοι θα έρθουν εδώ και θα είναι εδώ παράλληλα και στο στρατό και θα εξυπηρετούν και τη μονάδα τεχνητού νεφρού. Κάτι πρέπει να γίνει. Δεν μπορεί να ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι τώρα που δεν έχουν και το επίδομα να πηγαίνουν στην Αλεξανδρούπολη. Το έχω ζήσει προσωπικά το δράμα. Φύγανε από την Οριστιάδα, από το Διδημότυχο, από το Τρίγωνο. Φύγανε άνθρωποι γιατί πρέπει να κάνουν κάθε 2 μέρες αιμοκάθαρση. Δεν υπήρχε το έξοδο μετακίνησης που να βρουν παλιά ταξί που ήταν το ξέρω, το ξέρω. Δίνουν 300 ευρώ, νομίζω, εφάπαξε ένα. Το έχω ζήσει προσωπικά το θέμα. Η πρώτη μου επαφή, δυσάρεστη επαφή, ένα σοκ για μένα ήταν όταν γνώρισα νεφροπαθή από την Κυπρίνο, τον πατέρα του ποδοσφαιριστή του Στέλιου του Βενετίδη, που έπαιξε εθνική ομάδα, πήρε το Euro και αυτά, ο οποίος πήγαινε μέρα παραμέρα με ταξί στην Αλεξανδρούπολη, έκανε τη διαδρομή αυτή 150 χιλιόμετρα, πόσο είναι από την Κυπρίνο για την Αλεξανδρούπολη. Και ο άνθρωπος έκανε αιμοκάθαρση και γυρνούσε πίσω. Σκέψου, ράκος, ούτε να δουλέψει μπορούσε, η ψυχολογία του ποια ήταν αυτή. Και ο άνθρωπος τελικά αναγκάστηκε όταν ο γιος του, ας πούμε, οικονομικά κατάφερε να του στηρίξει, να πάρει ένα σπίτι και να μείνει στην Αλεξανδρούπολη για να αποφύγει αυτή την ταλαιπωρία. Αλλά τι φταίει ο νεφροπαθής από το Ορμένιο να μην είναι η μονάδα στο Διδημότικο και να τραβάει όλο αυτό το πρόβλημα, ή ο νεφροπαθής από το Δέριο που τον καλύπτει το Διδημότικο, από τα Λάβαρα, ας πούμε, να τα. Είναι και μοραγές της περιοχής, Κώστα. Γιατί πέρα από το γεγονός ότι είναι η ταλαιπωρία των ανθρώπων, είναι και πόσοι άνθρωποι φεύγουν μαζί με τους νεφροπαθείς. Γιατί ο νεφροπαθής δεν πάει μόνο στην Αλεξανδρούπολη. Και έχουμε μια περιοχή η οποία ερημώνει, δεν υπάρχουν εργασίες, δεν υπάρχουν δουλειές, δεν υπάρχουν εργοστάσια. Αυτό είναι ωραίο το ανέκδοτο με τα εργοστάσια της Οριστιάδας. Και δυστυχώς βλέπουμε μια μονάδα τεχνητού νεφρού η οποία είναι αποδυναμωμένη. Αντί το κράτος να ενισχύει τις παραμεθόριες περιοχές χρόνια και πριν την κρίση, βλέπουμε δεν κάνει τίποτα. Νομίζω τα συμπεράσματα είναι πολλά. Βέβαια, Κώστα μου, να μου επιτρέψει να αλλάξουμε και κλίμα, να πάμε σε έναν τομέα που αγαπάς ιδιαίτερα. Ηλίας Γραμματικόπουλος και Στέλιος Κεμανετζής βραβεύτηκαν την προηγούμενη εβδομάδα στο πλαίσιο των Ορεστίων, όχι μόνο για την προσφορά τους στον αθλητισμό και για αυτό που έκαναν στην Ορεστιάδα, αλλά βραβεύτηκαν και για το ήθος τους. Εγώ τους ξέρω 16-17 χρόνια, τα παιδιά είναι όπως τα γνώρισα. Δεν έχουν αλλάξει καθόλου, τα λέω παιδιά. Καμιά φορά βέβαια τους πειράζω και τους λέω συνταξιούχους, γιατί σταμάτησαν την ενεργό δράση. Για πες μας λίγο έτσι για το κλίμα που λάμβανες στην δεκαετία του 90 στην Αθήνα. Κοίτα, οι αναμνήσεις είναι και στο δημοσιογραφικό ξεκίνημα είναι πολύ έντονες, γιατί το 87 που κατέβηκα στην Αθήνα και ξεκίνησα να δουλεύω στην αθλητική ηχό,
Τότε ήταν 3 αθλητικές εφημερίδες. Θυμάμαι που Αθλητική ζητούσα. Φως και Φύλαθλος. Μόλις είχε βγει ο Φύλαθλος. Ο οποίος Φύλαθλος νομίζω μας έχει χαιρετήσει. Ναι. Ήταν του κυρίου Κουρίου, ο οποίος τον έκλεισε χωρίς αποζημιώσεις συναδέλφους και τώρα διεκδικεί άδεια τηλεοπτική. Δηλαδή είναι για αυτά τα φοβερά. Πως ανέχεται η πολιτεία κάποιους εκδότες που έχουν αφήσει άνεργους και χωρίς αποζημιώσεις συναδέλφους να διεκδικούν να ανοίξουν νέα μέσα ενημέρωση. Τέλος πάντων. Και παρένθεση να πω για το Φύλαθλο, αν μου επιτρέπεις, που είχε και τον αποδυτηριάκια τη μοναδική στήλη που μάθαινες από ιστορία μέχρι. Ναι. Είχε φέρει ένα νέο αέρα στη δημοσιογραφία, γι' αυτό και έπιασε. Ο μεγαλύτερος φιλόσοφος σύγχρονης εποχής για πολλούς. Ζητούσα λοιπόν τότε, θυμάμαι τα Σαββατοκύριακα, όταν μας έσταναν σε γήπεδα, εγώ να πηγαίνω, όταν έπαιζε η Ορεστιάδα βόλεϊ, να πηγαίνω να καλύπτω την Ορεστιάδα στο βόλεϊ, παρότι ας πούμε θεωρούμουν ρεπόρτερ του ποδοσφαίρου, γιατί ήθελα να είμαι κοντά και στην πατρίδα μου. Δεν θα ξεχάσω όταν ήμουν στο Δημότυχο, στο Γυμνάσιο και στο Λύκειο, το πρώτο που μας ρωτούσαν, μας κοιτούσαν οι γυμναστές αν είμαστε ψηλοί και μπορούμε να παίξουμε βόλεϊ για να έρθουμε να γραφούμε στις ακαδημίες του Ορέστη, και μετά πήγαμε στα άλλα αθλήματα. Έτσι. Εκείνες τις φοβερές εποχές, με εκείνη τη φοβερή ομάδα, με τον συγχωρεμένο τον Νίκο τον Σαμαρά, με τον Αντώνη τον Τσακυρόπουλο, με τον Ποζίδη, με προπονητή τον Γκάιτς. Εκείνη την ομάδα που πιστεύω ότι δικαιούνταν τουλάχιστον 2-3 πρωταθλήματα, αλλά τους τάκλεψε το διαιτητικό και παραγωγικό κατεστημένο της Αθήνας στο βόλεϊ. Και αυτό είναι η κυριολεξία, γιατί είμαι μέσα στα πράγματα και τα ξέρω. Τότε εκείνη η ομάδα, η φοβερή ομάδα στο παλαιό γήπεδο, το χαμηλοτάβανο, δικαιούνταν τουλάχιστον έναν τίτλο. Και εγώ πιστεύω ότι τότε οι διοικούντες της Ομοσπονδίας του βόλεϊ το έβλεπαν, το είδαν πολύ κοντόφθαλμα. Θα έπρεπε ακόμη και αν χρειαζόταν κάτι λίγο να σπρώξουν την κατάσταση, να πάρει μια ομάδα από την περιφέρεια έναν τίτλο, διότι θα ήταν καλό για όλο το περιφερειακό βόλεϊ. Βέβαια, χαίρομαι που υπάρχουν ομάδες στην περιφέρεια που καλλιεργούν τον βόλεϊ και το αναπτύσσουν, όπως είναι η Σύρος, ας πούμε, παλιότερα η Κοζάνη, αλλά η Ορεστιάδα παραμένει για μένα η πρωτεύουσα του βόλεϊ. Θυμάμαι και το Ρέθυμνο κάποτε, Κώστα, είχε πολύ δυνατή ομάδα. Ναι, και το Ρέθυμνο. Και στην Κρήτη είχε. Πολύ τώρα βέβαια έχει μπάσκετ εκεί πέρα. Καλλιεργεί το μπάσκετ, έχει αναπτύξει το μπάσκετ. Υπάρχουν βέβαια. Κακό δεν θα έκανε. Χρήματα, Γιάννη, υπάρχουν χρήματα. Κακά τα ψέματα. Άμα δεν υπάρχουν παράγοντες να στηρίξουν οικονομικά, η πόλη παλά στήριζε, αλλά υπήρχαν και χορηγοί στην Ορεστιάδα. Έτσι, αν δεν υπάρχουν δυνατοί παράγοντες. Πάντως, κακό δεν θα έκανε να έπαιρνε η Ορεστιάδα ένα πρωτάθλημα. Καλό θα έκανε. Συμφωνώ απόλυτα. Καλό θα έκανε. Είδαμε τι έγινε με μια Λάρισα που πήρε ένα πρωτάθλημα στο ποδόσφαιρο. Τι δυναμική δημιούργησε σε όλη την περιοχή αυτό. Το 87 ήταν το. Ναι. Το 87. Αν και δεν ασχολούμαι πολύ με τα αθλητικά, κάποια πράγματα, Κώστα, τα θυμάμαι. Πάντως, Κώστα, η περιοχή Ερημώνη, δυστυχώς, θα έρθουμε και στη μετανάστευση προς το κλείσιμο. Απλώς έχουμε και κάποιες συγχωνεύσεις σχολείων. Κάποια σχολεία κλείνουν στην περιοχή μας. Και αυτό βέβαια οφείλεται στο γεγονός ότι δεν υπάρχουν μαθητές. Αν και αν θες και την άποψη κάποιων εκπαιδευτικών, σου λέει το παιδί καλύτερα να πηγαίνει σε ένα εξατάξιο σχολείο και να μετακινείται 5-10 λεπτά παρά να πηγαίνει σε ένα διθέσιο. Βέβαια, όταν μιλάμε για απομακρυσμένα σχολεία, πήγαμε πέρυσι να κάνουμε ρεπορτάζ, ας πούμε, στο γυμνάσιο και στο Λύκειο Μεταξάδων. Δεν είχε καθηγητές. Ναι, στην περιοχή μου εκεί. Ναι. Είναι αδιανόητο. Δηλαδή να ξεκινήσει το παιδί, δηλαδή τι θέλω, να ξεκινήσει το παιδί το χειμώνα με -20 και με πάγο για να πάει γυμνάσιο και Λύκειο στο Δημότυχο. Εκεί δεν έπρεπε το κράτος λίγο να δει τα πράγματα διαφορετικά. Γιάννη, έστω και τον έναν, εγώ έχω την άποψη ότι έστω και τον έναν, και μην μου πεις ότι πληρώνουμε όλοι οι άλλοι φορολογούμενοι πολίτες, έχουν πληρώσει για πάρα πολλά. Έστω και τον έναν μαθητή στην απομακρυσμένη περιοχή σε ειδικές περιπτώσεις, όταν υπάρχει αυτή η απόσταση, πρέπει να τον στηρίξεις. Αυτό το θέμα που λες, πέρυσι το καλοκαίρι που είχα ξανάρθει, μετά από 20. Στο χωριό μου έχουν κλείσει και το δημοτικό και το νηπιαγωγείο πολλά χρόνια. Έχει κλείσει και η ιστορική ταβέρνα εκεί που είχατε παλιά. Ναι. Το Γιμούδι, στην στάση εκεί. Να πούμε και για το χωριό σου. Και πέρυσι, επειδή πολλά παιδιά από το χωριό, νέοι άνθρωποι, οι οποίοι είναι είτε στο στρατό, οπλίτες πενταετούς υποχρέωσης, είτε συνεροφύλακες, αναγκαστήκαν να γυρίσουν στο χωριό και να μένουν στα πατρικά τους για να γλιτώσουν το ενίκιο στο δημότικο στην Ορεστιάδα. Ξαφνικά λοιπόν μετά από 25 χρόνια βρέθηκαν 13 παιδιά που μπορούσαν να πηγαίνουν στο νηπιαγωγείο. Υπήρχε λοιπόν μια σκέψη να ξανανοίξει το νηπιαγωγείο, ο αγροτικός παιδικός σταθμός που άνοιξε το 1973, που πήγα για πρώτη χρονιά εγώ. Αλλά από τον καιρό τον είχαν παρατήσει και ήταν κατεστραμμένος και χρειαζόταν 300-400 χιλιάδες για να ξαναλειτουργήσει. Φυσικά χρήματα αυτά δεν υπήρχαν πουθενά και έτσι αναγκάζουν τα παιδιά να πηγαίνουν είτε στους μεταξάδες, με ταξί, που ουσιαστικά τα έξοδα είναι τα ίδια, ήταν να πηγαίνουν πολύ χειρότερα στο δημότυχο.
Που αν ήταν μένανε εκεί. Τι επέλεξε ο κόσμος, μεταξάδες ή δημοτικό? Μεταξάδες. Ναι, αν και καλύπτονται, είναι και δίπλα. Είναι άρα να κάνεις 5 χιλιόμετρα, άρα να κάνεις 20 χιλιόμετρα. Και νέα μικρά παιδιά. Ένα ενθαρρυντικό μήνυμα για τις μεταξάδες ενδεχομένως. Ναι. Ένα φιλί ζωής. Ναι. Όπως να σου πω γιατί το ανέφερες, έχω από το χωριό μου γνωστούς οι οποίοι είχαν επιστρέψει αναγκαστικά λόγω της κρίσης στο Παλιούρι. Η μία κοπέλα, η Μαρία η Μαγκέρα, ας πούμε, ήταν κορυφαία ενδυματολόγος σε σύριαλ του συγχωρεμένου του Κουτσομίτη, του Μανουσάκη. Και επειδή, όπως ξέρεις, τα σύριαλ πλέον δεν πληρώνανε τίποτα, αναγκάστηκε να γυρίσει στο χωριό. Είχε παιδιά και στην αρχή στο δημοτικό πήγαιναν στους μεταξάδες. Όταν πήγαν γυμνάσιο και έπρεπε να μάθουν ξένες γλώσσες και αυτά, αναγκάστηκε η κοπέλα να ξαναγυρίσει στην Αθήνα, δυστυχώς. Είχαν έρθει εδώ, είχαν προσπαθήσει να κάνουν ένα μικρό θίασο στο δημοτικό, να πάρουν πρωτοβουλίες, αλλά αναγκαστήκαν να τα μαζέψουν και να γυρίσουν στην Αθήνα. Δυστυχώς είναι το θέμα των αποστάσεων. Πάντως, Κώστα, το Παλιούρι είναι 600 πέρα από την ταβέρνα και την περίοδο του 87. Ναι. Μου λένε παλαιότεροι που γνωρίζω ότι είχαν πάει την περίοδο του Σισμίκ για να γλιτώσουν από ενδεχόμενο πόλεμο και φυγή. Είναι τα χωριά αυτά που είναι στη Βουλγαρία, ότι όταν γίνεται κάτι με την Τουρκία έρχονται από τα παρέμβρια χωριά σε εμάς. Εγώ θυμάμαι πάρα πολύ έντονα και το 1974, ήμουνα τότε 10 χρονών. Θυμάμαι που είχαν έρθει από το Πραγκί, από το Ισαάκιο, από τους Πετράδες, εκεί είχαν έρθει σε εμάς και μέναν 6 οικογένειες μέναμε στο σπίτι μας. Τους φιλοξενούσαμε τους ανθρώπους για 1 μήνα και παραπάνω και μας έλεγαν οι γιαγιάδες, επειδή δεν ξέρετε τι είναι πόλεμος, με το που θα γίνει το μπαμ, εσείς οι μικροί θα φύγετε για Βουλγαρία να περάσετε τα σύνορα να σωθείτε. Εμείς θα φάγαμε το ψωμιά μας. Ό,τι να γίνει θα γίνει. Ένα σύγχρονο προσφυγικό σε εισαγωγικά κύμα, αυτό που βιώνει η πατρίδα μας σήμερα με άλλους πρόσφυγες που έρχονται. Πώς το βλέπεις το προσφυγικό, άραγε που είσαι και στην Αθήνα? Κοίτα, τελευταία όπως βλέπεις δεν προβάλλεται. Ναι, και αυτό για να ξέρει ο κόσμος, να τα λέμε στον κόσμο, για να μην μας κατηγορεί με τους δημοσιογράφους ότι δεν λέμε τα πράγματα το όνομά τους. Είναι με κεντρική επιλογή και με πίεση κυβερνητική της πολιτείας δηλαδή, επειδή είναι τουριστική περίοδος και είναι στην άνθηση, γιατί στο λιμάνι του Πειραιά 2.500 παραμένουν, έτσι. Στο παλιό αεροδρόμιο 6.000 είναι εκεί. Τα hot spots στα νησιά υπάρχουν. Στα νησιά υπάρχουν τα hot spots. Αλλά οι Μυτιλίνες άμμος φέτος έχουν τελώσει, τουριστικά δηλαδή, έχουν τελώσει. Και το θέμα είναι να μην συνεχιστεί και του χρόνου και έχουν σοβαρό πρόβλημα. Πάντως νομίζω ότι έχει μειωθεί πάντως. Έχει μειωθεί διότι πλέον ξέρουν ότι δεν μπορούν να φύγουν από την Ελλάδα. Και έχει αυξηθεί η επιστροφή μεταναστών που έχουν περάσει στην Ελλάδα προς την Τουρκία με κάθε τρόπο. Και στον Εύρο έχει μειωθεί πολύ από τη στιγμή που έγινε ο φράκτης, έτσι. Ακριβώς. Ο Εύρος τα έχει ζήσει. Δηλαδή, αυτό του λέω στην Αθήνα και με κοιτάνε περίεργα. Του λέω: μην μιλάτε για τον Εύρο. Ο Εύρος τα έχει ζήσει εδώ και 20 και 30 χρόνια. Καθημερινά τα ζούσε αυτά. Όλους αυτούς τους μετανάστες που περνούσαν. Του ζούσε. Δηλαδή, τι να του πούνε του κατοίκου της Βίσσας, των Καστανιών. Τα έβλεπε κάθε μέρα στο χωράφι, πήγε πρωί-πρωί και έβλεπε τους μετανάστες που περνούσαν. Και πέρα από ελάχιστες περιπτώσεις, νομίζω ότι η φιλοξενία των Ευρετών προς αυτούς τους ανθρώπους ήταν υποδειγματική. Βέβαια, ήταν υποδειγματική. Να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, το πρώτο μας, και αμέσως μετά επιστρέφουμε. Κώστα, θα μέσα σε εβδομάδα σε θλιβερό περιστατικό στην Κωνσταντινούπολη. Ακόμα μια μοβιστική επίθεση. Αλήθεια, το ξέρεις καλά τους αεροδρόμιους της Κωνσταντινούπολης. Το Ατατούρκ έχει πετάξει πολλές φορές από εκεί. Πώς είναι τώρα να πηγαίνεις για διακοπές, να πας να υποδεχτείς το αγαπημένο σου πρόσωπο που έρχεται, το φίλο σου να αποχαιρετήσεις που φεύγει, και ξαφνικά να σκάει μια βόμβα? Όπως είπες, Γιάννη, τα προηγούμενα 2 χρόνια είχα βρεθεί πάνω από 20 φορές στο αεροδρόμιο το συγκεκριμένο και έμενα και για ώρες για να πάρω την πτήση της ανταπόκρισης. Επειδή είναι ένα αεροδρόμιο και μια εταιρεία, η Turkish Airlines, που πετάει σε όλο τον κόσμο και είναι πιο εύκολο να βρεις δρομολόγιο για να ταξιδέψεις από εκεί. Και στάθηκα, λέω, τυχερός εισαγωγικά, διότι τόσες φορές εκεί δεν έγινε κάτι. Να σου πω ότι τα μέτρα ασφαλείας όντως είναι πολύ αυστηρά. Έτσι. Δηλαδή είναι το μοναδικό αεροδρόμιο που αναγκαζόσουν να βγάλεις και τα παπούτσια σου. Άρα, όταν ο άλλος είναι αποφασισμένος, ζωσμένος με κριτικά, ό,τι και να κάνεις, τελειώνει. Δεν υπάρχει λογική. Όταν δεν υπάρχει λογική, δεν μπορείς να ελέγξεις. Είναι κρίμα για τους αθώους ανθρώπους που έχασαν τη ζωή τους, ταξιδεύανε και οι οποίοι ήταν μουσουλμάνοι. Έτσι. Μουσουλμάνοι ήταν και αυτοί οι περισσότεροι. Μπορεί και αυτοί, κάποιοι από αυτούς να ήταν και του ίδιου δόγματος με αυτούς που έβαλαν τις βόμβες. Αλλά μιλάμε για ένα παραλογισμό, μιλάμε για μια τυφλή βία. Και είναι, δηλαδή, αν δεν υπάρχει ο θρησκευτικός φανατισμός, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όταν γενικά φανατισμός, σηκώνεις τα χέρια υψηλά. Δεν μπορείς να ελέγξεις τίποτα. Όσα μέτρα ασφαλείας και να πάρεις, όσο δυνατές μυστικές υπηρεσίες και να έχεις, δεν μπορείς δυστυχώς αυτό να το ελέγξεις. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα σταματήσει αυτό, γιατί ο πόλεμος στη Συρία κάποια στιγμή θα τελειώσει.
αλλά κάπου αλλού θα ξεκινήσει. Είναι οι περιοχές. Βλέπεις, Γιάννη, ότι ανοίγουν νέες χώρες. Δηλαδή, το Μπαγκλαντές δεν ήταν μέσα στη δράση, ας πούμε. Και αυτοί όσο στριμώχνονται και βλέπουν ότι χάνουν τον πόλεμο, θα γίνονται πιο σκληροί. Όταν πέφτουν οι δικτατορίες, πάντως ανοίγει ένα νέο μέτωπο. Είναι να το δούμε με τον Σαντάμ Χουσέιν στο Ιράκ, να το δούμε πρόσφατα με τον Μουαμάρ Καντάφη, να το δούμε και με τον Άσαντ στη Συρία. Και την Τινησία και τους βασιλιάδες και τα κοσμήματα και όλα αυτά. Να αναλογιστούν τις ευθύνες τους αυτοί που τα δημιούργησαν. Διότι και τη δικτατορία κάποιος τη δημιούργησε. Και τη δικτατορία κάποιος τη δημιούργησε. Και δεν αναλαμβάνουν και τις ευθύνες τους. Όλα αυτά που τα δημιούργησαν, όσοι τα δημιούργησαν, δεν αναλαμβάνουν τις ευθύνες τους. Δηλαδή δεν έχει μόνο η Ευρώπη ευθύνες για τους μετανάστες και όλα αυτά που γίνονται. Έχουν και οι ΗΠΑ ευθύνες. Οι οποίοι δεν έχουν πάρει χιλιάδες μετανάστες. Έτσι. Όλοι αυτοί οι πρόσφυγες, κυρίως οι πρόσφυγες, έρχονται στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Και βλέπω ότι οι ΗΠΑ κρατούν και κλειστά τα σύνορά τους. Δεν δέχονται. Και δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό γιατί. Μια χώρα η οποία δημιουργήθηκε από μεταναστευτικό ρεύμα. Δηλαδή δεν μπορείς να επιβάλλεις στην Γερμανία να πάρει 1 εκατομμύριο ή στην Αυστρία 1 εκατομμύριο ή στην Ελλάδα χιλιάδες και εσύ ως Αμερική που μπορείς να απορροφήσεις και οικονομικά και πολιτισμικά, διότι υπάρχει κουλτούρα αυτή των πολλών πολιτισμών, να μην παίρνεις. Που έπρεπε να ζητάς, να στείλεις πτήσεις στην Ελλάδα, από τους 60.000 που είναι 50 πόσοι είναι στην Ελλάδα, να πάρεις 20-30.000. Για να μην σου πω να τους πάρεις όλους. Η Ελλάδα πώς θα τους συντηρήσει? Δεν μπορεί να συντηρήσει το δικό της πληθυσμό. Κάνουν ό,τι μπορούν οι Έλληνες, φοβερή αρρωγή, προσπαθούν, αλληλεγγύη και αυτά. Αλλά από εκεί και πέρα χρειάζεται και μια οργανωμένη δομή. Οικονομικά δεν μπορεί να το στηρίξει αυτό η Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ούτε η Ρωσία που είναι μια ισχυρή οικονομική δύναμη. Η Ρωσία έχει. Παραμένει απ' έξω. Το εντελώς διαφορετικό στρατόπεδο και αυτή το ίδιο. Παραμένει απ' έξω, αλλά έχει και αυτή τα προβλήματά τους με κάποιους πολέμους, στο παρελθόν, με τεζενίες και όλα αυτά. Πάντως, Κώστα, στα μέσα της εβδομάδας είχαμε και το Δημοτικό Συμβούλιο στο Δημότυχο. Σήμερα έχουμε και το ΙΦΤΑΡ. Πολλές οι εντάσεις. Για ένα θέμα που θα μπορούσε να λήξει πολύ πιο γρήγορα. Το ακούω και εγώ αυτές τις μέρες που κυκλοφορώ στο Δημότυχο. Το ακούω και με ρωτάνε και εμένα τι άποψη έχεις, πώς το βλέπεις, τι θα γίνει και όλα αυτά. Υπάρχει και ανησυχία. Υπάρχει και η άλλη πλευρά που λένε δεν θα γίνει, εντάξει, ας περάσει αθόρυβα. Υπάρχει και ανησυχία όμως ο κόσμος. Υπάρχει και άλλη πλευρά που λέει ότι 5.000 Τούρκοι πήγαν στο σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκου στη Θεσσαλονίκη και άφησαν πόσες χιλιάδες ευρώ. Πόσες χιλιάδες Έλληνες πάνε κάθε χρόνο στην Κωνσταντινούπολη. Υπάρχει όμως και ένα ζήτημα. Το Δημότυχο και σύμφωνα με την καταγγελία που θα δούμε αμέσως τώρα του Αμέτ Ντούμπα, έχει μπει στο στόχαστρο του τουρκικού προξενείου Κομοτίνη, σύμφωνα με όσα καταγγέλθηκαν. Βλέπουμε το βίντεο και αμέσως μετά επιστρέφουμε να σχολιάσουμε. Χέρι στο Διδημότυχο έχει απλώσει το τουρκικό προξενείο Κομοτίνης, καταγγέλει ο πρόεδρος της Διαχειριστικής Επιτροπής Μουσουλμανικής Περιουσίας Εύρου και πρώην Δημοτικός Σύμβουλος Διδημοτύχου Αμέτ Ντούμπα. Ο κ. Ντούμπα, μιλώντας στο Δημοτικό Συμβούλιο Διδημοτύχου, αναφέρθηκε μεταξύ άλλων και στη λειτουργία παράνομου τεμένους. Το έχουν κάνει τζαμί, εμείς τζαμί έχουμε. Παράνομο τζαμί του τουρκικού προξενείου. Στις εκκλησίες νομίζω έχετε επιτροπές. Ναι. Ποιος τους διορίζει? Ο δεσπότης. Σε εμάς ο μουφτής. Έχουν καπελώσει και το μουφτή. Τώρα όμως αλλάζουν τα πράγματα και εγώ θα τους αλλάξω τα φώτα. Όλα τα τζαμιά θα βάλω αυτοί που είναι Έλληνες. Λοιπόν, φυσικά θα το κάνω. Δεν υπάρχει θέμα. Πολλά από όσα αναφέρθηκαν από τον κύριο Ντούμπα δεν προκάλεσαν έκπληξη, καθώς είναι γνωστά. Όμως το θέμα που έχει προκύψει με τη διοργάνωση θρησκευτικής μουσουλμανικής τελετής στην πόλη, διοργάνωση που για πρώτη φορά λαμβάνει τόση έκταση, συνδυαζόμενο με πληροφορίες για έντονη δραστηριοποίηση τους τελευταίους μήνες, προκαλεί προβληματισμό. Γιατί τόσα χρόνια αυτοί οι κύριοι δεν ήρθαν να κάνουν ιφτάρ εδώ ή τους συνέρφους που έκαναν τις προάλλες στο Ερμής? Λοιπόν, όλοι ξέρετε, νομίζω, ακούσατε, όλοι. Και τώρα έχουν πέσει στο Διδημότυχο. Η Τουρκία έχει καπέλωμα, να καπελώσει. Και να σας πω ένα πράγμα. Το σουνέτ που κάναν στον Ερμή, ποιοι ήταν εκεί? Ήταν ο μουφτής ο δικός μας? Όχι. Ο ψευτομουφτής, ο πρόξενος, ναι. Αυτή ήταν. Και από την Ανδριανούπολη. Από την Ανδριανούπολη, ναι. Λοιπόν, ακούστε, λίγο όλοι είμαστε Έλληνες, να βάλουμε στο κρασί μας νερό. Γιατί τα πράγματα στο αυγό, άμα έρθει, θα τρέχουμε όλοι και θα προλάβουμε. Λοιπόν, αυτό έχω να σας πω και δεν χρειάζεται σε αυτόν τον κύριο, έχει 7,5 ψήφους, κύριε Δήμαρχε. Τι πράγμα? Οι 7,5 ψήφους έχει. Εάν γίνει και όλες οι ψήφους. Ναι, 7,5. Σας παρακαλώ. 7 και μισό. Κύριε Ντούμπα, παρακαλώ, στο θέμα. Όχι, εγώ μιλάω. Αυτό είναι άσχετο, κύριε Ντούμπα. Δεν έχει να κάνει καμία σχέση με το θέμα. Κύριε Δήμαρχε. Κύριε Ντούμπα, θα παρακαλέσω το θέμα. Πάτε και μιλήστε σε άλλους πολιτικούς για Εγώ
Δεν σου λέω προσωπικά σε εσάς. Αλλά πάτε και μιλώστε σε άλλους πολιτικούς για ψήφους. Έχει 7,5 ψήφους. Εάν το πάμε για τον ψήφο, δεν έχει τίποτα. Ολοκλήρωσα, ευχαριστώ που με ακούσατε, αλλά στο κρασί όλοι είμαστε Έλληνες. Πρέπει να βάλουμε νερό. Ήταν πολύ σοβαρές. Κανένας μάλλον. Καλό είναι σαν, αφού πήρατε ομόφωνη απόφαση, καλό είναι να γίνει κάποια εισαγγελική παρέμβαση, η αστυνομία, κάπου που πρέπει να γίνει. Γιατί οι καταγγελίες που έγιναν από έναν πιστοποιημένο του κράτους ήταν πολύ σοβαρές. Δεν ήταν απλές. Αλήθεια, κύριε Πιτιακούδη, ο Εύρος που δεν έχει μουσουλμανικό στοιχείο, είναι πολύ μικρό το ποσοστό του, αποτελεί πεδίο δράσης για ξένες δυνάμεις. Εγώ πιστεύω διαχρονικά αποτελεί πεδίο δράσης και δεν είναι μόνο τώρα, όχι μόνο το Δημότυχο, και τα μουσουλμανοχώρια που είναι στον ορεινό όγκο του Σουφλίου προσπαθούν να εκμεταλλευτούν με άξονα το τουρκικό προξενείο Κομοτηνής, το οποίο όντως έχει τη συγκεκριμένη δράση. Γνωρίζεις, Γιάννη, ότι λόγω και των κατά καιρούς ιδιωτήτων ξέρω κάποια πράγματα επιπλέον. Πιστεύω ότι όντως προσπαθεί, όπως κάνει και η Τουρκία στην εξωτερική της πολιτική, προγραμματισμένα και συγκεκριμένα με συγκεκριμένες κινήσεις να δημιουργήσει προβλήματα. Το θέμα είναι αν θα τους επιτρέψουμε εμείς από την εδώ πλευρά. Ούτε ιστερίες χρειάζονται και ακρότητες, αλλά ούτε εφησυχασμός. Κυρίως ούτε εφησυχασμός. Γιατί όπως ακούσαμε και στο ρεπορτάζ, είπε ο Ντούμπα να βάλουμε όλοι λίγο νερό στο κρασί μας, διότι με τα ανοιχτά σύνορα και αν δοθεί και η βίζα στους Τούρκους πολίτες, καταλαβαίνεις τι θα γίνει. Δεν μπορείς να περιορίσεις κανέναν. Να μην είμαστε και υποκριτές, να παραδεχτούμε ότι αυτό που λένε όλοι στην Αλεξάνδρουπολη, το άκουσα και εγώ τώρα που πήγα και το ξέρω. Ότι οικονομικά οι Τούρκοι επισκέπτες που έρχονται στηρίζουν την περιοχή. Έτσι. Από τη στιγμή που δεν έρχονται Άγγλοι, Ολλανδοί, Σουηδοί να δουν την φυλακή, ας πούμε, του Καρόλου στο Δημότικο, του βασιλιά τους, και είναι δίπλα μας αυτοί οι Βούλγαροι και οι Τούρκοι. Στηρίζουν καθημερινά τις πόλεις. Αλλά από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι για τα χρήματα θα τους αφήσουμε να κάνουν πάρτι οι πράκτορες του κάθε προξενείου, αλλά θα σέβονται την επικράτεια και τον χώρο που βρίσκονται. Θυμάμαι τώρα, Κώστα, έναν ιερέα με μια κίνηση, δεν μου έρχεται ακριβώς στο νου το όνομα, που θέλανε να κάνουν λειτουργία στην Αγία Σοφία και τελικά, στην Αγία Σοφιά, και τελικά κάνανε λειτουργία στο τελωνείο των κήπων. Τι λειτουργία ήταν αυτή. Πώς είχαν ξεσηκωθεί οι Τούρκοι. Τι μέτρα ασφαλείας είχαν πάρει. Από τα 2-3 λεωφορεία που θα πήγαιναν τους Έλληνες να πάνε να λειτουργήσουν στην Αγία Σοφιά. Και μάλιστα είχα διαβάσει στο Χρόνο την πολύ καλή εφημερίδα της Ροδόπης, ότι είχε πάει και το καπί Κομοτηνής επίσκεψη στην Αγία Σοφιά και τους είχαν υποστενή παρακολούθηση. Νομίζω ότι πράγματι το άλλο τουρισμός, άλλο φανατισμός, άλλο οι ακρότητες, και νομίζω ότι τα δεδομένα δεν είναι όπως ήταν το 1940 και το 1960. Να μην πω και το 1920. Κοίτα, Γιάννη, εγώ έχω συγκεκριμένη άποψη και την έχω γράψει και κάποιοι μπορεί να την έχουν παρεξηγήσει και φίλοι μου. Εγώ πιστεύω ότι το τζαμί του Βαγιαζίτ πρέπει να ανοίξει ως μουσείο. Και όσο πιο γρήγορα ανοίξει, θα φέρει τουριστικό ρεύμα στην περιοχή και θα είναι καλό οικονομικά για το Δημότικο. Γιατί μεταξύ μας το Δημοτικό δεν μπορεί να γίνουν. Με εξαίρεση ένα εργοστάσιο που υπάρχει, δεν μπορεί να γίνουν εργοστάσια. Η τελευταία παρέμβαση που έγινε κρατική ήταν η σχολεία στη Φυλάκο. Ίσως γίνει το εργοστάσιο της ανακύκλωσης επεξεργασίας. Ναι. 20 θέσεις εργασίας. Ναι. Μακάρι να γίνει. Μακάρι να γίνει. Έτσι. Διότι ο ιδιώτης επενδύσει δεν μπορεί αν δεν έχει κίνητρα, αν δεν βγάζει κέρδος, κακά τα ψέματα δεν θα έρθει να επενδύσει. Γιατί αγαπάει την περιοχή, δεν υπάρχει ούτε μέσα στο εκατομμύριο. Όταν η ίδια πολιτεία που πρέπει να το κάνει δεν το κάνει. Από εκεί και πέρα, λοιπόν, το τζαμί μαζί πρώτα απ' όλα με το Βυζαντινό Μουσείο που είναι έτοιμο και δεν ανοίγει. Άλλη γεφύρι τη Άρτας αυτό. Αυτό Κώστα και δεν Βυζαντινό Μουσείο που θα τονίσει την ιστορική διαδρομή του Δημοτήχου ως πρωτεύουσας. Εγώ, ας πούμε, λέω σε κάποιον ότι το Δημότικο ήταν πρωτεύουσα του Βυζαντινού κράτους και με κοιτάει με ανοιχτό του σώμα. Και το λέω και στα παιδιά μου. Και λέω, αλήθεια. Δεν το ξέρουν καν ούτε οι ίδιοι που μένουν στο Δημότικο. Πολλοί δεν το ξέρουν. Βυζαντινό Μουσείο και τζαμί, λοιπόν, μπορούν να φέρνουν κόσμο. Και αν ξεκινήσουμε μια διαδρομή και από το Πίθιο ακόμα που γκρεμίστηκε όταν φτιάχνονταν η σιδηροδρομική γραμμή από το κάστρο του Κατακουζινού. Το κάστρο, ναι, συμφωνώ. Έχει κάποια μνημεία το Δημότικο, τα οποία δυστυχώς δεν είναι τουριστικά αξιοποιήσιμα, αλλά μου κάνει και εντύπωση αυτό με το μουσείο. Έχουν προσληφθεί οι φύλακες, έχουν υπογραφεί συμβάσεις, είναι εκεί. Ας ελπίσουμε να ανοίξει σύντομα, να γίνει και επισκέψιμο, κυρίως όμως να το επισκεφτούμε και εμείς οι ίδιοι, οι κάτοικοι της περιοχής. Από εδώ πρέπει να ξεκινήσουμε.
Γιάννη, το πρώτο μου ερέθισμα ήταν, θυμάμαι πάει ως μαθητής λυκείου, πρώτης λυκείου στην Κομοτηνή εκδρομή και πήγαμε στο Μουσείο Κομοτηνής. Και είδα αυτό το χρυσό στεφάνι που είχε βρεθεί στην Πλωτινούπολη. Και λέω ότι είναι δυνατόν να μην υπάρχει μουσείο στο Δημότικο εκεί που βρέθηκε, δίπλα στην Πλωτινούπολη, που είναι και ο χώρος ή το κάστρο, και να μην. Θυμάμαι τότε, σε εκείνη την ηλικία. Από τότε και ακόμα τώρα είναι έτοιμο το μουσείο και δεν ανοίγει. Για γραφειοκρατικούς λόγους, διότι δεν πιέζουν οι τοπικοί άρχοντες, το Υπουργείο Πολιτισμού. Πρέπει πάντως κάτι να γίνει, γιατί αλλιώς ο τουρισμός, όπως ξέρουμε, είναι η λύση στην περιοχή. Και η περιοχή έχει πλούσιο τουρισμό που πρέπει να τον αξιοποιήσει. Μην φτάσουμε να ανοίξει πρώτα το Μουσείο της Αλεξανδρούπολης και μετά του Δημοτήχου που είναι ακόμα. Και εκεί. Δηλαδή είμαστε όλοι, ας πούμε, ευρύτες, αλλά δημιουργείται ένα θέμα τώρα. Ο μισός Εύρος μαζεύεται στην Αλεξανδρούπολη και ο υπόλοιπος τι θα γίνει. Και χρειάζεται και ανοιχτό μυαλό. Επειδή μίλησαμε για το Δημότικο και για το μουσείο που δεν ανοίγει, στη διαδρομή που ερχόμουν από την Αλεξανδρούπολη είδα δεξιά μου μια ταμπέλα που έγραφε «Απολιθωμένο δάσος Λευκίνης». 40.000 χρόνια, 40 εκατομμύρια χρόνια. Και μου λέει ο γιος μου, ποιο είναι αυτό? Η ερώτηση ενός μικρού παιδιού. Μπαμπά, γιατί δεν έχει από κάτω και στα αγγλικά? Ξένοι δεν είναι αυτοί που θα πάνε να το δούνε? Εδώ οι τόπιοι το ξέρουν. Του λέω, δεν το ξέρουν ούτε οι τόπιοι. Εγώ πριν φορά το είδα. Ειλικρινά το λέω, λέω την αμαρτία μου. Πρόσφατα μπήκε μια καινούργια ταμπέλα. Αυτό λέω, αυτή την ταμπέλα. Είναι στα ελληνικά μόνο, δεν είναι καν στα αγγλικά. Δεν χρειάζεται. Ποιο είναι το απολυθωμένο δάσος, δεν γνωρίζω. Που ασχολείσαι και με τα. Ο δημοσιογράφος ασχολείσαι με αυτά τα θέματα καθημερινά. Προσωπικά το γνωρίζω, εντάξει, δεν είναι το θέμα. Αλλά τι είναι αυτό το απολυθωμένο δάσος? Δεν ξέρω. Προβληθεί πουθενά. Ξέρω το απολυθωμένο δάσος στη Λέσβο. Αν πας στη Λέσβο. Χαμός είναι. Μπορώ να σου πω, ένα εργοστάσιο που κόβει χρήματα. Δηλαδή πάνε εκατομμύρια από όλο τον κόσμο επισκέπτες ακριβώς γι' αυτό. Για να το δουν, και κάνει εκθέσεις στο εξωτερικό, το μεταφέρεται στο εξωτερικό, προβάλλεται. Πουθενά τίποτα. Όπως και τα περισσότερα πράγματα του εύρου, δυστυχώς. Όπως και τα περισσότερα πράγματα του εύρου. Ο Εύρος πάντως έγινε γνωστός πρόσφατα τα τελευταία χρόνια και έχει παγώσει ακόμα αυτή η ιστορία με τα ξορυχεία. Έτσι. Άμα είναι να πάρουμε κάτι από τον νομό, γινόμαστε γνωστοί. Άμα είναι να δώσουμε κάτι στον νομό. Έχει γίνει και με το ζεόλιθο. Θες να το συζητήσουμε? Όχι, αλλά λέω είναι και αυτό μια ιστορία. Μια ιστορία η οποία πόσο μας πονάει και αυτή. Ναι, μας πονάει. Γιατί δεν υπήρχε μια υπουργική απόφαση ή μια ξεκάθαρη νομοθετική ρύθμιση. Μια τροπολογία. Γιατί οι τροπολογίες περνάνε πολλές. Να μην φαίνεται στον κόσμο δυστυχώς ότι γκρινιάζουμε. Αλλά επειδή διάβαζα και σε σένα για τον τύβο της Τοξιπάρας. Εκεί επίσης ένα αξιοποίητο χρυσορυχείο. Μιλάμε ένας θησαυρός που να προσελκύσει κόσμο να πάει να το δει. Είχα πάει πριν από 1,5 χρόνο στο Johannesburg στην Νότια Αφρική και μας είπαν θα μας ξαναγγίσουν στα φοβερά σημεία που έζησε ο Μαντέλα. Όπου κόβουν εισιτήριο $15 για να μπουν μέσα, ας πούμε, οι ξένοι να δούνε. Και είχε 3 παγκάκια που καθόταν ο Μαντέλα, μία καλύβα στην οποία κρυβόταν όταν τον έψαχνε το Apartheid. Αυτά, τίποτα άλλο, τίποτα άλλο. Και ένα ραδιόφωνο που άκουγε. Αυτό λοιπόν το έχουν κάνει τόσο καλά τόσο καλό marketing που κόβουν εισιτήρια, χιλιάδες κόσμος από όλο τον κόσμο πάει και το βλέπει. Και εμείς που έχουμε φοβερά αρχαιολογικά ευρήματα στην περιοχή, φοβερούς θησαυρούς αρχαιολογικούς, δεν το αξιοποιούμε. Και το κάνουμε κάποιες φορές, να το κάνουμε άγραπα, επειδή δεν μίλησα τυχαία για τη φυλακή του Καρόλου. Αντί να προσελκύσουμε τους Σουηδούς επίσημα ως φορείς, να τους ζητήσουμε συνεργασία, πήγαν κάποιοι δικοί μας εκεί για να κάνουν κάποια αρπαχτή με το θέμα του Καρόλου και τους απογοήτευσαν τους Σουηδούς και κουμπώθηκαν οι Σουηδοί. Αυτά όλα πρέπει να γίνονται θεσμικά, να γίνονται σωστά βήματα για να αναπτυχθούν σωστά. Θέλει και η επικοινωνία ακόμα την τέχνη της. Πάντως που λες για τον τύμβο της Μικρής Δοξιπάρας Ζώνης, πριν αρκετά χρόνια είχα πάει και χάρηκα, συγκινήθηκα, όταν είδα το History Channel να δημιουργεί ντοκιμαντέρ. Το History Channel λοιπόν τίμησε τον Εύρο, τίμησε τα αρχαιολογικά ευρήματα, τίμησε και τον Διαμαντή Τριαντάφυλλο πάνω από όλο αυτό τον φοβερό αρχαιολόγο. Αλλά εμείς τίποτα. Μας έμεινε ένα ντοκιμαντέρ και πώς είναι τα νάιλον που είναι τώρα. Έχω και χρόνια έχω να πάω, φαντάζομαι ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Έτσι, και δεν έχει αξιοποιηθεί. Και ούτε φύλακες είχαμε, ούτε. Γιατί το κράτος θεωρεί ότι με 5 θέσεις εργασίας λιγότερες από τον Εύρο που τους αξίζει θα σωθεί, όπως είναι και με τις καθαρίστριες. Οι οποίες καθαρίστριες βγήκαν ξανά στους δρόμους, γιατί και το 10% τους κόψαν είπαν θα το επιστρέψουν και δεν τις πληρώνουν. 200 ευρώ παίρνουν οι γυναίκες, 300 ευρώ το καθαρίστων των δημοσίων σχολείων και δεν τις πληρώνουν. Να δούμε λίγο το ρεπορτάζ το τι έγινε.
και επιστρέφουμε. Οι καθαρίστριες που εργάζονται στην καθαριότητα των δημόσιων σχολείων, μόνιμες και συμβασιούχες, συγκεντρώθηκαν το πρωί της Πέμπτης στο Εργατοϊπαλλικό Κέντρο της Ορεστιάδας, τονίζοντας πως καθημερινά και μέσα από αντίξωες συνθήκες αγωνίζονται εδώ και πολλά χρόνια ώστε τα σχολεία να είναι καθαρά, προκειμένου μαθητές, γονείς και εκπαιδευτικοί να λειτουργήσουν σε ένα υγιές και ασφαλές περιβάλλον. Στην συνέχεια, οι καθαρίστριες των σχολείων πραγματοποίησαν πορεία προς τα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ της Ορεστιάδας, όπου κατέθεσαν υπόμνημα και κάλεσαν το σύνολο της κοινωνίας να σταθούν αλληλέγγυοι στον αγώνα τους. Συνεχίζουμε την 24ωρη πανελλαδική απεργία που γίνεται στην Ομοσπονδία μας, γιατί καθημερινά αγωνιζόμαστε μέσα σε αντίξωες συνθήκες. Εδώ και πολλά χρόνια ώστε τα σχολεία που πάνε τα παιδιά μας να είναι καθαρά. Οι περισσότερες απασχολούμαστε με συμβάσεις έργου, διεκδικούμε μόνιμη πλήρη σταθερή εργασία και θέλουμε να πληρωνόμαστε όπως κάθε εργαζόμενοι κάθε μήνα. Ακολούθησε συνέντευξη τύπου στο Εργατοϊπαλλικό Κέντρο Ορεστιάδας, όπου το παρόν του έδωσε και ο εκπρόσωπος της ΒΕΛΜΕ Εύρου, Χάρης Κουσινίδης. Η ΒΕΛΜΕ προφανώς είναι συνεχώς στον πλευρό του, συμπαρασέγεται στον αγώνα τους και θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν ώστε να δικαιωθούν τα αιτήματα αυτά, αλλά πρέπει να δώσουμε μήνυμα παντού ότι αυτά τα πράγματα μπορούν να υλοποιηθούν μόνο με σκληρό αγώνα και με ρήξη και ανατροπή αυτού του υπάρχοντος συστήματος, το οποίο γεννά την κατάφορη αδικία προς τις γυναίκες αυτές. Κώστα, βλέπουμε δυστυχώς οι καθαρίστες των δημόσιων σχολείων και που πηγαίνουν τα παιδιά μας, θέλουμε να είναι τα σχολεία καθαρά, δεν πληρώνονται. Χρόνια πρόβλημα. Γιάννη, αν ήταν καθαρίστες του Υπουργείου Οικονομικών, είχαν ελπίδες. Δυστυχώς και φτάσαμε, και δεν είναι μόνο αυτές. Όπως βλέπεις και εσύ στα ρεπορτάζ των αθηναϊκών καναλιών, είναι οι καθαρίστες στα λεωφορεία, είναι οι καθαρίστες στα νοσοκομεία, στο δρομοκαΐδιο και όλα αυτά. Στα νοσοκομεία θα αλλάξει το καθεστώς τώρα, θα είναι ατομικές συμβάσεις. Ναι, ατομικές συμβάσεις. Και θα είναι υποχρεωμένη μια καθαρίστρια, αν αρρωστήσει, να βρει αντικαταστάτη για την πληρώση η ίδια από την τσέπη της. Δηλαδή, μεσοβέζικες λύσεις. Από τη μία για να δείξουμε ότι είμαστε κοινωνικά ευαίσθητοι, και από την άλλη αφήνουμε στον αέρα, τους κάνουμε εργολάβους, ατομικούς εργολάβους κάθε καθαρίστρια. Δηλαδή, αυτό είναι απαράδεκτο. Γιατί πάνε τα παιδιά μας. Εμείς στην Αθήνα το ίδιο πρόβλημα είχαμε και κάποιες στιγμές, δεν σου κρύβω, επειδή ανακατεύουμε και με το Σύλλογο Γονέων, αναγκαστήκαμε να μαζεύουμε λεφτά από τους γονείς γιατί τις δίνουμε κάποια χρήματα για να μπορεί η γυναίκα να έρχεται, γιατί έπαιρνε συγκοινωνία. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω τι κερδίζει το κράτος να καθυστερεί να πληρώσει. Τόκου στην τράπεζα. Παλιά δεν δίνανε, θυμάμαι ότι δεν δίνανε τις συντάξεις, γιατί έπαιρναν και τόκο στην τράπεζα. Δηλαδή να καταβληθούν Παρασκευή και τις δίνανε Δευτέρα. Τώρα δεν ξέρω. Δεν έχει τα χρήματα. Κερδίζει κάτι άλλο. Είναι αυτό το περίφημο πρωτογενές πλεόνασμα, Γιάννη. Θυμάμαι έναν βουλευτή Εύρω, δεν θέλω να πω το όνομά του, ο οποίος είχε πει σε έναν υπουργό, όχι της τωρινής κατάστασης, που περηφανευόταν στη Βουλή για το πλεόνασμα. Του λέει, αφού δεν πληρώνουμε κανέναν το δημόσιο, φυσικό να βγάζει πλεόνασμα. Άμα μόνο εισπράττεις και δεν πληρώνεις τις υποχρεώσεις σου, βγάζει πλεόνασμα. Ναι, είναι μια πραγματικότητα αυτή. Δυστυχώς όμως την πληρώνουν οι καθαρίστες των δημόσιων σχολείων. Δηλαδή, μιλάμε για αναπτυξιακό νόμο που ειδικά στον Εύρο χρειάζεται να βοηθήσει, ο οποίος θα μοιράσει 500 εκατομμύρια ευρώ στις επιχειρήσεις, όταν οι οφειλές του κράτους προς επιχειρήσεις και ιδιώτες είναι 7,5 δις. Και με το 12% δεν έχει λυθεί ακόμα το πρόβλημα της επιστροφής. Δεν υπάρχει αυτό. Δυστυχώς. Πάντως, Κώστα, ανοίγει το Λίντερ. Και αυτό είναι μια. Για το βόρειο τμήμα του Εύρου είναι η συνέχεια του ΟΠΑΧ, γιατί παλιά. Ναι. Θυμάμαι και παλιά είχαμε το Λίντερ για τις μικρές περιοχές. Τώρα φαίνεται ότι ανοίγει. Εκτός των αστικών κέντρων όμως, είναι εκτός η Ορεστιάδα. Φέρνουν αυτές οι μικροεπενδύσεις κάτι στην αγορά, αφήνουν κάτι στην τοπική οικονομία. Κοίτα, το θυμάμαι ακόμα πριν φύγω από την περιοχή. Το θυμάμαι που ήταν μια παρεξηγημένη έννοια. Είχε συνδεθεί όπως και με εκείνα τα κίνητρα για τη Θράκη, με τα κουφάρια εργοστάσια, με τη Λαμογιά. Εγώ όμως είδα ότι αυτό το Λίντερ ειδικά, κάποιες μικρές επιχειρήσεις γίνανε. Κάποιος κόσμος βρήκε δουλειά, ας πούμε, δίπλα στο χωριό μου στους Μεταξάδες έχει μια τέτοια μονάδα.
όπου βλέπω δουλεύουν 6-7 άτομα. Αυτά τα άτομα παίρνουν ένα μισθό. Είναι κάτι σημαντικό. Και αν μπορέσουν κάποιοι άνθρωποι να το αξιοποιήσουν και να δημιουργήσουν στην περιφέρεια εκτός των πόλεων Δημοτικού Ορεστιάδος, Αλεξανδρούπολης κάποιες τέτοιες μονάδες, θα είναι καλό. Είναι ακόμα συγκέντρωση φακέλων, προτάσεων στην Εταιρεία Έρευνας και Ανάπτυξης Βορείου Εύρου. Νομίζω ότι, όπως είπες και εσύ, και μία θέση εργασίας και δύο θέσεις εργασίας, ειδικά σε μικρά χωριά, είναι πάρα πολύ σημαντικές. Βέβαια, Κώστα, μου επιτρέψει να κάνουμε ακόμα μια διακοπή, να δούμε ένα θέμα που δημιουργήθηκε την Κυριακή και αφορά στη μετανάστευση των νέων. Η αντίδρασή σου δεν ξέρω αν φάνηκε, αλλά τα λέει όλα. Εξωτερικό. Δεν θες να φύγεις? Γιατί είναι χάλια εδώ πέρα. Εξωτερικό. Πιο πολλές πιθανότητες να βρούμε δουλειά. Ασφαλισμένο μέλλον πιστεύω. Πιστεύω ότι γενικά θα μπορέσουν να μας προωθήσουν εκεί πέρα, σε σχέση με εδώ πέρα. Τρομακτικές για το μέλλον της Ελλάδας είναι οι επιθυμίες των νέων όσον αφορά στην επαγγελματική αποκατάσταση. Νέοι θέλουν να εγκατασταθούν και να δουλέψουν στο εξωτερικό. Η αβεβαιότητα, η ανεργία οδηγούν το μέλλον της Ελλάδας εκτός Ελλάδας. Λεβερό που φεύγουν οι νέοι, από τη στιγμή που δεν υπάρχει δουλειά, τι να κάνουν εδώ. Κι εγώ θα φύγω. Κι εγώ θα φύγω. Τελειώσαμε όλοι. Τελειώσαμε όλοι. Κι εγώ θα φύγω. Θα την κάνω με τρόπο. Σύμφωνα με έρευνα που πραγματοποίησε ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας Λόης Λαμπρανίδης και γνωστοποιήθηκε το 2015, μέχρι πέρυσι, από την αρχή της κρίσης, 190.000 νέοι επιστήμονες έφυγαν από την Ελλάδα. Επαγγελματική αποκατάσταση εκτός Ελλάδας ζητούν όλο και περισσότεροι Έλληνες. Εκτός από χώρες της Ευρώπης, χιλιάδες Έλληνες αναζητούν μια καλύτερη τύχη στην Αυστραλία. Ο Παναγιώτης Διαμάντης είναι καθηγητής τεχνολογίας στο Πανεπιστήμιο του Σίδνεϊ και καθημερινά μαθαίνει για Έλληνες που φτάνουν για εργασία στη μακρινή χώρα. Κάποιοι έρχονται καινούργοι, ειδικά τα τελευταία χρόνια, όπως είναι πασίγνωστο με την κρίση. Πόσοι Έλληνες έχουν έρθει στην Αυστραλία νόμιμα? Είναι πολύ δύσκολο να μετρηθεί. Γιατί οι περισσότεροι που έχουν έρθει είναι Αυστραλοί. Δηλαδή, έφυγαν είτε πολύ μικρά παιδιά στην Ελλάδα, μεγάλωσαν στην Ελλάδα και τώρα επιστρέφουν οικογενειάρχες με δικές τους οικογένειες, ή είναι, εμείς τους λέμε γιογιό, αυτοί που πηγαίνουν έρχονται, ή είναι Έλληνες που δεν είχαν ποτέ καμιά σχέση με Αυστραλία, αλλά επειδή έχουν κάποια οικογένεια, κατεβαίνουν τώρα. Αν κοιτάξουμε τα στοιχεία του ελληνικού Υπουργείου με το Αυστραλινό Υπουργείο, πρέπει να είναι γύρω στα 12 με 15.000. Έχουν έρθει τα τελευταία χρόνια. Χιλιάδες Έλληνες είχαν επιστρέψει στη χώρα μας από την Αυστραλία για να κάνουν μια νέα αρχή. Τα τελευταία χρόνια όμως οι ρόλοι αντιστρέφονται ξανά. Σαν ένας από αυτούς που είχα έρθει και είχα ξαναφύγει, τους καταλαβαίνω. Είναι δύσκολο. Οι περισσότεροι, όπως τους βλέπω εγώ, όταν αρχίσει και στρώνουν τα πράγματα πάλι εδώ στην Ελλάδα, θα επιστρέψουν οι περισσότεροι, για να μην σου πω όλοι. Το θέλουν, θα γίνει όμως. Όλα αυτά είναι κυκλικά. Τη δεκαετία του 80 που έφυγα εγώ, ήμασταν πάλι, όχι σε τέτοια κρίση, αλλά τα πράγματα δεν ήταν καλά. Μετά από μερικά χρόνια έγινε κάποια ανάκαμψη. Άνοιξαν τα σύνορα, μπήκε πολύ χρήμα. Το πιστεύω ότι το ίδιο θα γίνει όχι στο πολύ μακρινό μέλλον. Κάποια ανάκαμψη θα επιστρέψει και θα δείτε ότι πάρα πολλοί θα αρχίζουν να ξαναέρχονται. Παραμένουν εδώ στην Ελλάδα περίπου 85.000 Αυστραλοί πολίτες, μόνιμοι κάτοικοι της Ελλάδας. Όσοι φεύγουν και διατηρούν σχέση με την Ελλάδα, συνήθως μεταδίδουν στα παιδιά τους την ελληνική καταγωγή τους. Υπάρχουν όμως Έλληνες δεύτερης και τρίτης γενιάς που απλά γνωρίζουν και την καταγωγή τους χωρίς να μιλούν ελληνικά. Όπως και παντού, κάποιοι ναι, κάποιοι όχι. Κάποιοι αφομοιώνονται. Αυτοί που δεν αφομοιώνονται και που παραμένουν και κρατάνε κάποια σχέση με γλώσσα, με πολιτισμό, με ταυτότητα, είναι αυτοί που έρχονται Ελλάδα. Που έχουν επαφή με Ελλάδα και με Κύπρο. Πόσοι Έλληνες είναι στην Αυστραλία? Αυτοί που το δηλώνουν είναι γύρω στις 400.000. Σύμφωνα με την τελευταία υπογραφή. Η επόμενη θα γίνει φέτος τον Αύγουστο, τον άλλο μήνα. Όλη η Αυστραλία μόλις έφτασε στα 24 εκατομμύρια. Και αν πιάσουμε αυτούς που έχουν αφομοιωθεί, που δεν δηλώνουν ελληνικής καταγωγής, αλλά έχουν ελληνική καταγωγή, πρέπει να πλησιάζουν το 1 εκατομμύριο. Η συνεχιζόμενη μετανάστευση προβληματίζει και τα μέλη της τρίτης ηλικίας. Άνθρωποι που έζησαν και εργάστηκαν στην Ελλάδα βλέπουν μια χώρα να χάνει το μέλλον της. Είναι το μεγαλύτερο έγκλημα που γίνεται στην Ελλάδα. Να φύγουν οι νέοι και να μείνουμε εμείς εγγέροι. Δεν πρέπει να φεύγει κανείς. Οι νέοι πρέπει να βρίσκουν να βλέπουν το μέλλον τους στην Ελλάδα, να τους δίνονται δουλειές, να τις παίρνουν από τους παλαιούς και να τους δίνουμε τους νέους.
Δεν είναι καλό αγόρι μου αυτό να πει. Λυπάμαι που είμαι Έλληνας, τίποτα άλλο. Λυκοστεύουμε εδώ. Δεν υπάρχουν εδώ πέρα, έμειναν μόνο οι γεροντάδες. Δεν υπάρχει νεολαία. Φεύγουν. Παιδιά 18 χρονών, 16 χρονών, τα παιδιά που μας μίλησαν στην αρχή του ρεπορτάζ λένε θέλουμε να πάμε στο εξωτερικό. Είδαμε τον κύριο Διαμάντη, ο οποίος ήταν στην Αυστραλία, ήρθε στην Ελλάδα και επέστρεψε πάλι στην Αυστραλία. Έλληνες φεύγουν. Τα πουλιά της μετανάστευσης, ένα πολύ εύστοχο σκίτσο που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Κώστα, μέχρι πού και μέχρι πότε? Εγώ καταρχήν είμαι παιδί μεταναστών. Σε ηλικία 2 χρονών, ο συγχωρημένος πατέρα μου και η μητέρα μου φύγανε και μας αφήσανε. 2 χρόνια ήμουν εγώ, φύγανε στη Γερμανία. Επιστρέψανε. Μετά. Σας άφησαν στη γιαγιά και στον παππού, δηλαδή? Ναι, στη γιαγιά. Ο παππούς δεν ζούσε, τη γιαγιά. Μας μεγάλωσε η γιαγιά. Θυμάμαι την αγωνία τους κάθε όταν μπορούσαν να έρθουν καλοκαίρι παρακαλοκαίρι, γιατί δεν έρχονταν συνέχεια για να μην κάνουν έξοδα. Να μαζέψουν χρήμα να φτιάξουν ένα σπίτι, να έχουμε καλύτερη ζωή εμείς. Μετά το έζησα εγώ την εσωτερική μετανάστευση, γιατί ο τομέας που είχα επιλέξει εγώ δεν υπήρχε προοπτική εδώ στο νομό και γενικά δεν υπήρχε προοπτική τότε. Και έφυγα το 1987 και θυμάμαι τότε πολλοί η ίδια ηλικία παιδιά φύγαν και πήγαν στη Γερμανία. Αυτό ήταν το χειρότερο. Εγώ τουλάχιστον ήμουν στην Αθήνα, μπορούσα να έρχομαι 2-3 φορές το χρόνο. Η συνομήλικοι μου, οι οποίοι ακόμα είναι στη Γερμανία. Και δεν πρόκειται να επιστρέψουν. Και δεν πρόκειται να επιστρέψουν. Και το χειρότερο είναι. Και δεν θα επιστρέψουν ούτε τα Δεν θα επιστρέψουν, ναι. Ούτε και φεύγουν και με την κρίση που ξεκίνησε πάλι φύγανε και πήγαν εκεί. Κάποιοι δυστυχώς σπάσαν τα μούτρα τους, δεν βρήκαν δουλειά και αναγκαστήκαν να γυρίσουν απογοητευμένοι εντελώς μέσα στη μελαγχολία και στην κατάθλιψη πίσω. Αλλά αυτό που λες το ζω κι εγώ. Και γιατί είναι πολύ έντονο όχι μόνο στον Εύρο, είναι έντονο και στις μεγάλες πόλεις. Και ένας από τους λόγους που παροτρύνουν το γιο μου και την κόρη μου να ασχοληθούν και με άλλες ξένες γλώσσες πέρα από τα αγγλικά που όλοι λίγο πολύ στέλνουμε τα παιδιά μας, είναι να έχουν μια επιλογή να πάνε κάπου να βρουν δουλειά. Δυστυχώς. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτό τους λέω καθημερινά. Να μάθετε ξένες γλώσσες, να φύγετε, να πάτε κάπου να βρείτε μια δουλειά, να έχετε την αξιοπρέπειά σας. Είναι αυτό που λένε παλιά. Όταν έφυγαν οι γονείς σου, τους έλεγε η γιαγιά σου επιστρέψτε γρήγορα, αλλά τώρα φαντάζομαι ότι το παιδί φεύγει, του λέει ο γονέας του μείνε εκεί. Δυστυχώς. Το ιδανικό, όχι το ιδανικό, κανονικά πρέπει να λέμε να μείνουν, να παλέψουν στον τόπο τους, παρά τις αντιξοότητες, αλλά η ζωή έχει γίνει διαφορετική. Δηλαδή, εμείς τότε δεν είχαμε πρόβλημα να δουλέψουμε και στο χωράφι. Ναι. Και πάλι στα χωράφια δεν πάνε Έλληνες Κωστόμους, έτσι? Φυσικά δεν πάνε. Είχα γνωρίσει ένα παιδί από την Ξάνθη, να μην πω επίθετο, είναι και γνωστός στην τοπική κοινωνία, ο οποίος είχε τελειώσει το πανεπιστήμιο και περίμενε να διοριστεί στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση ως καθηγητής. Εργαζόταν στα χωράφια, εργαζόταν σερβιτόρος, εργαζόταν από εδώ και από εκεί και όταν έπιασε δουλειά, διορίστηκε, είχε ένα βιογραφικό το οποίο ικανοποίησε τον εαυτό του. Ήταν ένας όμως. Ήταν ένας. Γιατί στα χωράφια, πέρα από κάποιες εξαιρέσεις, Έλληνα δεν βρίσκουμε. Τώρα μου δίνεις ένα ερώτημα, γιατί μέσα στη εβδομάδα έκανα την κουβέντα αυτή με μια κοπέλα που τελείωσε το Λύκειο και έδωσε πανελλαδικές. Και συζητήσαμε έντονα κάποιες στιγμές, γιατί ζήτησε τη γνώμη μου και ο πατέρας της και αυτή, την επιλογή που θα κάνει. Και την παρότρινα, αντί να δηλώσει το φυσικό μαθηματικό, σε κάποιο πανεπιστήμιο μεγάλο της Αθήνας, της δεν ξέρω πού θα πετύχει, να δηλώσει το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Ορεστιάδος. Να πάει εκεί, να επιλέξει μια ειδικότητα, να τελειώσει εδώ και επειδή είναι από εδώ, να ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Γεωπόνος, δεν ξέρω, οτιδήποτε άλλο. Και την είδα αμέσως αντέδρασε. Σε διαφορά, συγγνώμη λίγο, πάντως επίπεδου γνώσεων και σπουδών, επειδή έχω τελειώσει το Πανεπιστήμιο της Ορεστιάδας, δεν υπάρχει σε σχέση με οποιοδήποτε άλλο πανεπιστήμιο της χώρας. Το επίπεδο σπουδών είναι το ίδιο. Όλα τα άλλα αλλάζουν όμως, γιατί η αντίδραση δεν θέλει να φύγει. Ναι. Συμφώνω. Αλλά υπάρχει, Γιάννη, πλέον, επειδή ο πληθυσμός εδώ γεράζει και μένουν αναξιοποιητές τεράστιες εκτάσεις, κάποιος άνθρωπος που θα το κάνει, θα το ξέρει, θα το έχει σπουδάσει, θα το κάνει προγραμματισμένα, μελετημένα και σωστά, μπορεί, όπως γίνεται στην Κρήτη για παράδειγμα. Στην Κρήτη είναι τεράστιες, έχουν ξεπεράσει τους εντερισμούς, έχουν φύγει, έχουν πάει σε εταιρείες, αγροτικές εταιρείες, σε συνεργασίες αγροτών και παράγουν τεράστια προϊόντα με τεράστια υπεραξία. Γι' αυτό και έχουν φτάσει τόσο ψηλά και σε άλλες περιοχές. Κάποτε κάτοικοι της Ιεράπετρας, Κώστα, επειδή δεν είχε αεροδρόμιο η περιοχή,
Έχει ένα αεροδρόμιο στη Σιτία που απέχει 60 χιλιόμετρα σε δρόμους χειρότερης κατάστασης από τον κάθε τόξο. Ξεκίνησαν να φτιάξουν μια μετοχική εταιρεία για να δημιουργήσουν ένα αεροδρόμιο. Που λες για την Κρήτη. Ήταν μια άλλη λογική, αλλά και πάνω στο βουνό να πας έχει νερό. Παρότι το μέρος δεν προσφέρεται. Νομίζω ότι πρέπει κάποια στιγμή και εμείς να πάρουμε την τύχη στα χέρια μας. Αλλά πρέπει να κάνει κάποιος στην αρχή. Να κάνει αρχή και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να κατευθύνουν τον κόσμο να τον διαπαιδαγωγούν και είναι από διάφορα πόστα, είναι οι πνευματικοί άνθρωποι, είναι οι πολιτικοί, είναι οι τοπικοί άρχοντες. Πρέπει αυτοί να κάνουν την αρχή και να στρέψουν τον κόσμο προς αυτή την κατεύθυνση. Εγώ δεν βλέπω να το κάνουν μέχρι τώρα. Με ελάχιστες εξαίρεσεις, δηλαδή να ισοπεδώνω. Υπάρχουν κάποιοι που έχουν ανοιχτά μυαλά, ανοιχτούς ορίζοντες. Και το κυριότερο, αυτό είναι καημός μου από την πρώτη στιγμή που πήγα στην Αθηνά. Υπάρχουν κάποιοι αναγνωρίσιμοι ευρύτες, δεν τους λέω όπως σου είπα επώνυμους, γιατί όλοι είμαστε επώνυμοι. Αναγνωρίσιμοι ευρύτες, οι οποίοι θα μπορούσαν να παίξουν αυτό το ρόλο. Κάποιοι βολεμένοι και αφημένοι στην ευδαιμονία τους δεν το κάνουν. Κάποιους άλλους που μπορείς, αν να τους το ζητήσεις, να τους προτρέψεις, να έρθουν και να βοηθήσουν. Είναι διατεθειμένοι. Και μιλάω για γνωστούς ηθοποιούς, μιλάω για δημοσιογράφους, μιλάω για καθηγητές πανεπιστημίου. Αλλά αυτούς κάποιους πρέπει να τους συντονίσει, κάποιος να τους το ζητήσει συγκεκριμένα. Ελπίδα λοιπόν να βρεθεί αυτός ο κάποιος. Εγώ σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν πραγματικά μεγάλη χαρά και τιμή η παρουσία σου απόψε εδώ. Εγώ να σε ευχαριστήσω, Γιάννη, ειλικρινά σου λέω, το χάρηκα πάρα πολύ. Όπως χαίρομαι κάθε φορά που έρχομαι εδώ στην περιοχή μου και όπου θα επιστρέψω. Γιατί όπως λέω πάντα, στην Αθήνα είμαι τουρίστας. Κάποια στιγμή θα επιστρέψω στον τόπο μου. Ο Εύρος έχει ανάγκη τους εργατικούς ανθρώπους. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.